Φίλες και φίλοι, σήμερα μία ημέρα η οποία μπορεί να φέρει κέρδος και κέρδη σε αυτούς που θα κάνουν καινούργιες επαγγελματικές κινήσεις, σε αυτούς που θα διαφημιστούν και μπορεί να φέρει σε αυτούς που θα χτίσουν ακόμα μεγαλύτερη περιουσία. Όμως, οι πιο καλές κατευθύνσεις σήμερα είναι η βορειοδυτική και η νοτιοδυτική. Και επίσης είναι πολύ καλή ημέρα για να μπορέσεις να συσσωρεύσεις χρήματα χρησιμοποιώντας το εξής. Στη Δύση να πιάσεις και να ανάψεις ένα ρεσό λευκό κεράκι. Εάν θέλεις ή σου χρωστάνε χρήματα ή θέλεις ένα συγκεκριμένο ποσό να αποκτήσεις, μπορείς να το τοποθετήσεις εκεί. Όμως, αυτό που θα φέρει σίγουρα καλύτερα αποτελέσματα είναι αν κάνεις κάποια προβολή, αν ξεκινήσεις μία εργασία, αν κάνεις μία διαφήμιση, και οι καλύτερες ώρες είναι μεταξύ 7.30 με 9 το βράδυ. Φέρνει καλοτυχία για όλους όσους προσπαθήσουν καινούργια σχέδια αυτή την ημέρα. Εάν δεν μπορείς σήμερα να τα υλοποιήσεις, κάτσε και γράψτε τα στο χαρτί και βάρτα στη Δύση και άναψε το κεράκι. Και θα φέρει ανταμοιβή. Και θα φέρει σταδιακή ανταμοιβή. Δηλαδή μην περιμένεις ότι αύριο ας πούμε θα έχεις ανταμοιβή ή σήμερα σώνει και καλά θα έχεις ανταμοιβή. Αυτή η ανταμοιβή θα έρθει σιγά σιγά με τον καιρό. Μέχρι και 9 μήνες περιθώριο είναι η σημερινή ημέρα. Και αυτοί που θα ανοίξουν καινούργιες πόρτες θα είναι αυτές οι καινούργιες πόρτες της εύνοιας για σήμερα. Εύχομαι να έχετε μία υπέροχη μέρα. Να είσαστε καλά. Γεια σας.